Το καλωσόρισμα ήταν ένα κομμάτι από τα τραγούδια χωρίς λόγια του Μέντελσον. Για να μας αποδέχεται. Κύριοι βουλευτές, κύριε Δήμαρχε, κύριοι Αντιδήμαρχοι και Δημοτικοί Σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι των τοπικών φορέων και των φορέων του χωριού μας, αγαπητοί συγγενείς και φίλοι, αγαπητοί συγχωριανοί, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας και παραδίδουμε ουσιαστικά σήμερα στο χωριό αυτό τον χώρο, ο οποίος περιλαμβάνει βεβαίως την έκθεση με τις γραβούρες του 19ου αιώνα με θέμα όλες τον Επικούριο Απόλλωνα. Ωστόσο είναι ένας χώρος που θα διατίθεται για πολιτιστικές και άλλες εκδηλώσεις όποιον φορέων ζητηθεί, αυτόν τον κερδό βεβαίως, αρκεί να προωθούν τις αρχές του ανθρωπισμού και της ισότητας και όσα τις διέχουν. Πιστεύω πως είναι ένα μικρό λιθαράκι, αυτό εμείς μπορούμε να προσφέρουμε στο χωριό και αυτό προσφέρουμε διότι είναι κάτι σαν αντίδωρο για αυτό το μαγαζί, διότι μας έχει μεγαλώσει, μας έχει σπουδάσει, με τους γονείς μας βεβαίως, με την αρρωγή τους, και είναι σαν να επιστρέψει στο χωριό. Είναι και, πιστεύω, ακόμα μια πλευρά που πρέπει να τονιστεί. Η παρουσία όλων δείχνει ότι υπάρχει και αυτή η πλευρά του χωριού μας. Είναι καλές όλες οι εκδηλώσεις, πιστεύω όμως ότι και αυτή είναι μία που λείπει και νομίζω μπορεί να συμπληρώνει ό,τι λείπει από το χωριό. Είναι μεγάλη τιμή μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα ιδιαίτερα όμως να ευχαριστήσω τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας, τον Νίκο Κουτσόπουλο, γιατί χωρίς την βοήθειά του δεν θα μπορούσε να γίνει. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα την αγαπημένη μας φίλη, διακεκριμένη νομικό, σύμβουλο επικρατείας και θεατρική συγγραφέα, κυρία Φραντζέσκα Γιαννακού, την οποία παραδίδω και το λόγο για τη συνέχεια της εκδήλωσης. Καλησπέρα σε όλους. Αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά που είμαι μαζί σας σε αυτόν τον πολύ αγαπημένο τόπο και για μένα και αισθάνομαι μεγάλη χαρά που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας. Θα μου επιτρέψετε να καθίσω προς το παρόν γιατί κάτι έχω γράψει και δεν μπορώ να το διαβάσω αλλιώς. Αρχικά, να καλωσορίσω και εγώ με την πλευρά μου τους κύριους βουλευτές, τον αξιότιμο κύριο Δήμαρχο, τους αξιότιμους εκπροσώπους των τοπικών φορέων και όλους εσάς τους αγαπητούς και εκλεκτούς φίλους. Είναι πολύ σημαντική η αρρωγή σας εδώ για εμάς. Πριν δώσω τον λόγο, ακολουθήσει η μουσική από τον κύριο Κακούρη, ο οποίος θα μας παίξει τον επιτάφιο του Σικίνου, θα ήθελα να πω και εγώ να μοιραστώ μαζί σας μερικές σκέψεις, γιατί γνωρίζω την οικογένεια Μπέσκο εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Θυμάμαι λοιπόν τον Γιάννη Μπέσκο όταν τον πρωτογνώρισα 3 δεκαετίες περίπου πριν, να επισκέπτεται το κατάστημα του Τάκη Καμαρινού στην οδό Κολοκοτρώνη στην Αθήνα, τον χώρο τέχνης Εργάνη του Δημητρίου Πεθάνη και τα παλαιοπολία στο Μοναστηράκι, αναζητώντας αυθεντικές γραβούρες με ένα συγκεκριμένο θέμα, το ναό του Επικουρίου Απόλλωνα. Και ύστερα τον θυμάμαι να συνεχίζει τις αναζητήσεις του στο Πορτομπέλο, στο Λονδίνο και σε Αντικερί στο Παρίσι. Όταν λίγο αργότερα είχα την τύχη να επισκεφθώ τον ναό, αν και δεν τον πρόλαβα ξέσκεπο, διαισθάνθηκα πάντως το δέος το οποίο θα πρέπει να ενέπτυξε στον Γιάννη.
μαθητή τότε της Τρίτης Δημοτικού, η επιβλητικότητα, το κάλος και η αρμονία του ναού, με τον γκρίσο τοπικό ασβεστόλιθο, πάνω στο απέραντο γυμνό του βράχου των Βασών, όταν τον πρωτοεπισκέφθηκε. Εδώ μπορείς να υπάρξεις, όπως είχε πει ο Jean Daniel Paulet, σκηνοθέτης της ταινίας Βάσερα. Το 1000... Μ' ακούτε τώρα, ναι. Λοιπόν, εδώ μπορείς να υπάρξεις, είχε πει ο Jean Daniel Paulet, σκηνοθέτης της ταινίας Βάση το 1964, βρίσκοντας ένα υπαρξιακό καταφύγιο στον ναό. Όμως, για να φτάσουμε στα σημερινά εγγένεια, δεν αρκεί μια αρχική ιδέα, χρειάζεται όραμα, φίωση και μεθοδικότητα, στοιχεία τα οποία διαθέτει με περίσσια ο Γιάννης, με την τριπλή ιδιότητά του μαθηματικού, του συλλέκτη και του καλλιτέχνη. Χρειάζονται επίσης συνοδοιπόροι, τους οποίους ο Γιάννης βρήκε στο πρόσωπο του αδελφού του Γιώργου, στην ανιψιά του Θεανό, στον εικαστικό Τζίμι Ευθυμίου και στον Νίκο Κουτσόπουλο. Και ελπίζω ότι θα βρεθούν και άλλοι τέτοιοι συνοδοιπόροι, μαθητές, δάσκαλοι, φορείς, οι οποίοι θα δώσουν τη δυνατότητα σε αυτό το χώρο να καταστεί ενεργός φορέας πολιτισμού. Διότι κατά την άποψή μου τουλάχιστον, το σημερινό εγχείρημα είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Και τούτο, διότι σε μια τεχνολογική εποχή, στην οποία εμφανίζονται όλο και περισσότεροι διαδικτυακοί τόποι τέχνης, οι οποίοι είναι σαφώς οικονομικότεροι και έχουν σαφώς πιο εύκολη προσβασιμότητα και κατά ακολουθία πιο μεγάλη επισκεψιμότητα και προβολή, ο Γιάννης, ο Γιώργος και η Θεανό επέλεξαν τη δημιουργία με ίδια κεφάλαια ενός χώρου τέχνης εδώ, στη γενέτειρά τους και μάλιστα στο κατάστημα όπου έζησαν και δραστηριοποιήθηκαν ο Δημήτριος και η Μαρία Βέσκου, καλώντας με τον τρόπο αυτό τον κόσμο να επισκεφθεί τη σύγχρονη Φιγαλία και προτείνοντας μια πολύπτυχη διάδραση με την παράδοσή της, ειδωμένη με το ευρωπαϊκό βλέμμα των προηγούμενων αιώνων. Και όλα αυτά με τη στοχαστική τέχνη της γραβούρας, η οποία μέσα από την επιμονή στην ορθή απεικόνιση της λεπτομέρειας αποτελεί ένα κάλεσμα για βραδύτητα, ένα πεδίο για να δημιουργήσει ο θεατής τις δικές του μυθοπλασίες. Με τον τρόπο αυτό, ο Γιάννης, ο Γιώργος και η Θεανό τολμούν σε μια ατομοκεντρική εποχή να προσφέρουν ένα αντίδωρο, όπως είπε και ο Γιώργος, στον τόπο που τους γέννησε και τους διαμόρφωσε. Αυτά αισθανόμουν την ανάγκη να πω και τώρα θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Γρηγόριο Κακούρη να μας παίξει τον επιτάφιο του Σικίνου. Σίκυλος, 200 μετά Χριστόν. Ένα τραγούδι το οποίο για πρώτη φορά παγκόσμια τραγουδήθηκε το 200 μετά Χριστόν. Είναι το αρχαιότερο τραγούδι που γράφτηκε μουσικά στην ιστορία την παγκόσμια. Όσον ζεις φαίνουν μηδέν όλος ηλίπου προς ολίγων αισθητό ζήν το τέλος ο χρόνος απαιτεί. Όσον ζεις φαίνουν μηδέν όλος συλλήπου
χρόνος Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Γρηγόρη Κακούρη, βαρύτονο, μουσικό καθηγητή ελληνικής μουσικής. Και τώρα θα ήθελα να παρακαλέσω τον κύριο Διονύσιο Καλαματιανό, βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτικής Συμμαχίας, για έναν σύντομο χαιρετισμό. Ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Οι προσφωνήσεις έχουν γίνει, δεν χρειάζεται να τις επαναλάβω. Να πω μόνο να εκφράσω κι εγώ τις ευχαριστίες μου για την προσπάθεια που κάνουν ο Γιάννης, ο Γιώργος και η Θεανό, που δωρίζουν σε όλους εμάς αυτόν εδώ το σπουδαίο χώρο, μετουσιώνουν, θα μπορούσαμε να πούμε, το μαγαζί του πατέρα τους, που τους έθρεψε και τώρα θα θρέψει καλλιτεχνικά, πολιτιστικά, τη Φιγαλία, την Ηλία, την Ελλάδα και όλο τον κόσμο. Και βεβαίως να τονίσουμε ότι αυτή η έκθεση που είναι σήμερα εδώ είναι ιδιαίτερα σημαντική. Σχετίζεται με τον Επικούριο Απόλλωνα, όλο αυτό το υλικό είναι για τον Επικούριο Απόλλωνα. Με την προσπάθειά σας, από ό,τι έχω μάθει, συγκεντρώθηκε. Σας ευχαριστούμε και σας δίνουμε συγχαρητήρια για αυτή την σταθερότητα και την προσπάθεια τη συνεχή που κάνετε. Και πιστεύω ότι όλοι γνωρίζουμε ότι ο Επικούριος Απόλλωνας είναι ένα παγκόσμιο τοπόσιμο, εμβέλειας φωτός παντού, και οφείλουμε συνεχώς να τον αναδεικνύουμε. Οι Φιγαλείς τον έφτιαξαν, εμείς οι συνεχιστές αυτής της προσπάθειας προχωράμε στο μέλλον. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς, σας ευχαριστώ και εγώ. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Βουλευτά για τα καλά σας λόγια και για το ότι είστε μαζί μας. Τον λόγο έχει τώρα ο κύριος Μιχάλης Κατρίνης, βουλευτής του ΠΑΣΟΚ, Κίνημα Αλλαγής. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ θέλω να συγχαρώ την οικογένεια Μπέσκου για την απόψινή πρωτοβουλία, να ευχαριστήσω τους διοργανωτές που είχαν αυτή την ιδέα για αυτή την τόσο καλέσθητη και συγκινησιακά φορτισμένη εκδήλωση. Εδώ σε αυτό το χώρο που συνδέει τη μνήμη των παιδικών χρόνων με την αγνή φιλοπατρία αλλά και με το όραμα για την ανάδειξη του πολιτισμού και της περιοχής, σήμερα εδώ τίθεται τα θεμέλια, οι βάσεις μπαίνουν, ώστε αυτός ο χώρος να γίνει πραγματικά μια εστία πολιτισμού κόντρα στο ρεύμα της εποχής, της ιδιώτευσης, της αδιαφορίας, της ισοπαίδωσης θα έλεγα. Κάποιοι επιμένουν και καλώς επιμένουν και εμάς ως πολιτικούς το χρέος μας είναι να μπορούμε να είμαστε αρρωγοί, να στηρίζουμε αυτές τις προσπάθειες. Άρα σήμερα σε αυτόν εδώ τον χώρο που η οικογένεια Μπέσκου μπορεί, και εγώ το διέκρινα από την ομιλία και του κ. Γιάννη, ότι υπήρχε μια συγκινησιακή φόρτιση και του Γιώργου, αλλά βεβαίως συνδέεται και ο πολιτισμός με την επιστήμη και η Θεανό. Αυτό νομίζω μας το έκανε, μας το κατέστησε σαφές. Νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή αφετηρία, ώστε εδώ σήμερα να δώσουμε το υπόδειγμα ότι αυτός εδώ ο τόπος με την πολύ μεγάλη ιστορία δεν έχει μόνο ένδοξο παρελθόν, αλλά έχει και πολύ καλές προοπτικές για το μέλλον, αρκεί οι άνθρωποι, γιατί πάντα η δύναμη είναι ο άνθρωπος, να παίρνουν την υπόθεση στα χέρια και να μπορούν να μετρησώνουν σε πράξεις, οράματα, ιδέες και ελπίδες. Τέχνη είναι υπογραφή των πολιτισμών και ο πολιτισμός, ξέρετε πολύ καλά, είχε πει ο Μαρκ Τουέιν, είναι ο πολλαπλασιασμός των μη αναγκαίων προσπαθειών. Άρα όλα αυτά εδώ σήμερα συμπυκνώνονται σε αυτή την πολύ όμορφη εκδήλωση. Να συγχαρώ και πάλι και να ευχαριστήσω τα αδέρφια Μπέσκου, γιατί δίνουν ένα φωτεινό παράδειγμα και για τους νεότερους, αλλά και για όλους όσοι θεωρούν ότι αγαπούν αυτόν τον τόπο. Να είστε καλά και συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Κατρίνη για τις διεισδυτικές του παρατηρήσεις και για την παρουσία του. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να μεταφέρω ένα μήνυμα της κυρίας Διονυσίας Αργυρινοπούλου, βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, η οποία δυστυχώς δεν είναι στο νομό σήμερα και δεν μπορεί να παρευρεθεί. Χαιρετίζει όμως την πρωτοβουλία, έχετε καλή επιτυχία. Μας είπε ότι θα επισκεφθεί την έκθεση με την πρώτη ευκαιρία και εκφράζει την πρόθεσή της για κάθε δυνατή βοήθεια. Οπότε την ευχαριστούμε πολύ και κάθε βοήθεια είναι ευπρόσδεκτη.
Τον λόγο έχει τώρα ο Δήμαρχος Ζαχάρος Πιδαλίας, κ. Κωνσταντίνος Αλεξανδρόπουλος. Με λόγια ρητά, λιτά, καταφέρατε και μας φτιάξατε μια μυσταγωγία. Αυτή εδώ λοιπόν η τελετή πραγματικά είναι η λειτουργία. Οι γονείς, ο Δημήτρης, ο πατέρας, η μητέρα και τα παιδιά και οι εγγονείς. Τα λόγια είναι περιττά σε αυτές τις περιπτώσεις, όπου ένας σκόπος, μια προσπάθεια συλλογής, μια συλλογή φτιαγμένη από το μεγάλο ναό, τον Κούριο Απόλλωνα, που συμβολίζει τόσα πολλά διαχρονικά για την Ελλάδα και την πατρίδα μας, είναι βέβαιο ότι δίνει τη δυνατότητα να ανατείλει ένας πνευματικός χώρος, όπως από μαγαζί, όπως σεμνά ανάφερε ο Γιώργος, έγινε ένας μουσιακός χώρος, ένας εκθετικός χώρος. Εγώ δεν μπορώ να πω μόνο ευχαριστώ σε αυτή την οικογένεια, όχι μόνο για το τι έκανε μέχρι τώρα, αλλά και γιατί αποτελεί πρότυπο και παράδειγμα. Εκεί λοιπόν φαίνεται μέσα από τις πολιτιστικές εκδηλώσεις ο τρόπος και η αξία της ζωής. Στον δρόμο που πρέπει να πορευόμαστε. Συγχαρητήρια σε όλους σας, σεβασμό στη μνήμη των γονιών σας, με αγάπη εύχομαι το καλύτερο. Θα βοηθήσουμε όσο μπορούμε όλοι μας.